Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο μαζί με την Κυριακή. Πότε έρθει? Πάτσα. Ω ναι, εγώ γιατί δεν μπορώ. Εγώ γιατί δεν πηγαίνω. Ωραία μάλιστα. Δεν μπορούμε πάντα να βάλουμε 4v4. Πάτα έρθει. Ρέντι. 4v4. Δεν μπορούμε 2v2 σε λίγο. Πω. Σε λίγο δεν μπορούμε τώρα. Ναι, δεν έχω όπλο. Πάρε αυτό. Αυτό. Αυτό είναι το αγαπημένο. Δεν πιάνω καλό ίντερνετ. Για να δω. Ω, τέλεια πυροβολάει. Βαγγέλη, σε είδα. Εγώ είμαι αυτή που πηδάω. Πού είσαι, για να σε δώσω, περιμένω, έλα. Βαγγέλη, κάνει βίντεο. Ναι, γιατί? Πάμε. Πού είσαι πάνω? Εδώ. Έπεσε. Πού πάμε? Πέθανα. Πέθανες. Ναι. Πέθανε, τι να κάνω? Κι εγώ πέθανα. Αφού κολλάει το ταμπλέτ. Να. Θα πεθάνω. Να. Θα πεθάνω. Κι εγώ πέθανα. Βαλάντι, μη μιλάς, κάνουμε βίντεο. Βαλάντι, είπα μη μιλάς, κάνουμε βίντεο. Ναι. Πάρω το άσο μου. Χλάπα. Το χειρότερο πήρε, όχι ρε φίλε. Εγώ να πάω τώρα μόνη μου. Ακολούθαμε ρε. Τι κάνει? Άφησε ένα όπλο κάτω. Πάμε. Έχει χιλό όπλα. Δεν πειράζει. Πάω να τα πάρω, δεν μπορώ. Α, μπορώ. Παιδιά, ξέρετε γιατί μου κολλάει, γιατί εγώ έκανα έτσι τα ρυθμίσεις. Όχι! Πέθανα. Δεν ξέρω τώρα τι κάνω. Βάλε μου like. Πέθανα, όχι ακόμα δεν Πέθανες. Τώρα πέθανα, γιατί? Ένα είμαστε. Είστε βασικό μπλε. Εγώ δείχνω εδώ πέρα τι κάνω. Ναι, δείχνεις. Πες άμα κάνω εδώ, φαίνεται τώρα. Ναι. Εγώ δεν... Έλα, θα μου ακολουθήσεις. Εδώ, φορτηγάω. Γιατί πας από εκεί, εδώ. Πού πυροβολάσαι ρε? Όχι από εκεί! Πέθανα νομίζω. Πού θα Βαγγέλη, να μου κάνεις τέτοια ζωή. Δεν μπορώ. Κάνει. Τώρα Βαγγέλη να δεις. Έχεις και δύο όπλα. Α, το γύρω. Δεν πειράζει. Να βάλω μικρόφωνο. Όχι. Όχι, πέθανε. Θεός θέλε. Ποιος κέρδισε, μη. Παιδιά, μας άρεσε η πρεμιέρα που έκανα. Να Μόνο κάνετε δύο. ένα like και μια εγγραφή σε αυτό το κανάλι. Να παίξουμε και 2v2 για το αγαπημένο μου. Τον πήρε headshot. Βαγγέλη, μετά από αυτό θέλω να παίξουμε 2v2. Εντάξει. Σε αυτόν έβαλα καλός. Όχι! Σε αυτόν έβαλα καλός, είναι φίλος μας. Βάλε ζωή φίλε. Να πεθάνει αυτός εκείνος. Τώρα. Ρούφου. Δώσ' του, ρε.
Πέθανε. Πόσο κιλές εγώ απολύτως τίποτα με την Κυριακή. Είμαστε δύο. Όλους αυτούς τους Βαγγέλ, θέλω δύο. σε λίγο. Έχω σνάιπερ. Το τάμπλετ δεν μπορεί να σνάιπερ. Καρέι. Τέλειο είναι. Προλαβαίνω. Όχι. Έπεσα στη Μάρη, έπεσα στην παραλία. Όχι! Έκανα βλακία, θα πεθάνω πρώτη. Κάτι βλέπω εκεί. Εγώ είμαι πίσω στο πεθάνω. Έπεσα στην παραλία. First blood. Αυτό είναι δικό μου. Σε είδες. Σε είδα. Είμαι κρυμμένη εδώ. Μπράβο, πέθανα. Μπράβο. Πέθανες. Πού δείχνεις? Ρε, πού πας? Είδα ένα πιγκουίνο. Πού? Με διάτρεψε κάποιος. Και τα Βαγγέλη τι έκανε, είδες. Το βλέπω εγώ. Εγώ να μείνω μέσα στο γιατρό μου. Έχω 2.700. 3! Νίκησα! Δεν με σκότωσε. Καλά 5. 4. Καλά. Να πάρω το άπλο μου. Όχι. Εδώ είμαστε τέλειοι. Θέλω να πάρω λίγο. Βαγγέλη, να πάω μόνη μου να νικήσω πάλι. Δεν ξέρω. Από εδώ να πάω εγώ. Είναι πράσινο. Εγώ έχω σνάιπερ. Εγώ έχω σνάιπερ. Δεν έχει σνάιπερ. Είδες τι έχω τέτοιο όπλο. Τι άμα με σκοτώσει να πεθάνει αύριο να πεθάνει. Φορά δεν μπορώ, κολλάει πολύ. Σκύψε! First blood. Γιατί δεν μπορώ να βγω. Λίλη, μείνα μέσα. Εκεί φοβάμαι. Τώρα να πεθάνω. Πεθαίνω. Πέθανα. Πέθανα. Ωραία φίλε, θα πεθάνω. You may have brawn, but I have the brain. Θα πάρω. Και αυτό. Όχι, όχι. Ποιος πέθανε. Γιατί το πήρες. Κανείς. Γιατί πυροβολάς. Προχώρα. Άμα με σκοτώσει. Φοβάμαι. Πού πυροβολάς. Πού είναι. Τον σκοτώνω. Πάρε το άλλο. Πάρε το γρήγορα. First blood. Πέθανε. Εγώ το έχω. Αυτό δεν έχει μπαταρία, ρε. Γιατί δεν βλέπεις εμένα.
Βαγγέλα, μ' αυτό λίγο. Καλά βγες. 37 έχει Βαλάν. Μπήκα. Θα δω λίγο TikTok. Όχι. Double kill. Πέθανα. Ποιος είναι αυτός εκείνο? Τε. Όλα πιθανόν όλοι τους. Τώρα, Βαγγέλα, ποιο είναι σνάιπερ γρήγορα? Αυτό. Πάρει και ένα γρήγορο αυτό. Καλά. Α, αυτό δεν μπορώ. Πιάνε. Δεν είναι καλά. Έχω 9.000. Άμα χάσουμε χάναμε. Εγώ θα κρύβομαι μόνο. Θες, Βαγγέλη, να κάνω βόλτες και να νικάμε? Δες λίγο εμένα. Βασικά δες εσένα λίγο. Όχι, γιατί δεν πήρες τέτοιο. Τώρα νικήσαμε. Ρε. Γιατί νίξαν? Νίκησαν. Αυτός νίξε. Εγώ δηλαδή. Τώρα θέλω βίντεο. Εγώ με αυτός. Έχω 10 kill. Κοίτα τι έκανα εγώ. Περίμενε με πάντως, πάτα αυτό. Πάτα. Κολλάει λίγο. Εσύ έχεις καμπανάκι. Γιατί βγήκες? Δεν ξέρω. Δεν θέλω να παίξω. Ποια είναι αυτή? Εγώ. Γιατί είσαι κορίτσι? Αφού το βάζει. Και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας κάντε like, κάντε εγγραφή, κούδωνα καμπανάκι και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Ναι, παιδιά, αυτό ήθελα να σας πω. Και άμα σας το βίντεο κάντε, Το είπες. ναι, το είπαμε και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Κοιτάξτε, παιδιά, με τι παίζαμε. Με iPhone. Το έχω εγώ το iPhone. Και τα λέμε